Παίρνοντας με τη σειρά της πάθος και ανταγωνισμό μέσα στο τερέν. Προάγγελο. Ισπανία εναντίον Γερμανίας. Τίκι, τάκα, τίκι, τάκα. Νεϊμάρ. Θα ψάξει το γκολ. Nice. Φοβερή ενέργεια για τη Γερμανία. Ξεδιλούγονται με μεγάλη μαεστρία και άντε πια στους κρατά άσχετα με το τελικό αποτέλεσμα. Νεϊμάρ. Εδώ έχει χώρο μπροστά του. Καλή αμυντική προσπάθεια. Καλή παλιά. Το πιο απογοητευτικό είναι ότι είχε κι Del Piero θα περάσει και είναι Yeah, boy. έτοιμος να στάρει. Είναι μέσα. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Λίγο καλύτερη να ήταν αυτή η παλιά και τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά τώρα. Βάρδιολ. Θα κάνει το φάουλ. No, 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 no. Wait. Λάθος αυτό το φάουλ. Wait. Μπορεί από το πουθενά να βρεθούν. Δοκούσε και έκοψε πάρα πολύ έγκαιρα. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Πολύ καλή επέμβαση. Θα ανακουφίσει τους συμπαίκτες του, τουλάχιστον προσωρινά. Πάει μόνος του. Καλή ιδέα. Έχει τα τρεξίματα. Η Γερμανία μπόρεσε και με λίγη τύχη να βγει. Και την πέταξαν στα σκουπίδια στο τέλος. Του το δίνει στο πιάτο. Αυτό για μένα είναι ο ορισμός του τι δεν πρέπει να κάνεις όταν βγαίνεις στην αντεπίθεση. Μέση! Να το! Πραγματικά απίθανο αυτό το γκολ. Από τη γωνία που βρέθηκε και για τη θέση βέβαια που είχε ο goalkeeper, έκανε την σωστή επιλογή και ανταμείφθηκε. Del Piero! Βρίσκει άσχημα την μπάλα και φυσικά Το διώξιμο. Δεν ήταν αρκετά αποφασισμένος νομίζω. Τέτοιες ευκαιρίες δεν εμφανίζονται συχνά. Πρέπει να είσαι έτοιμος να τις αρπάξεις. δεν υπήρχε περίπτωση να το χάσει από εκεί. Απλά σούταρε. Αναρωτιέμαι πραγματικά αν η αμυντική έκανα... No, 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 no. Wait. Κάνει ένα Wait. Μέση θα κάνει την πάσα προς τα έξω Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. και ξανακερδίζουν αμέσως την κατοχή. No, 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 no.